την απονομή στα 50 μέτρα η ίδια Κορίτσια, παρακαλώ στα δρύτη στο ΜΑΣ, εφόσον της τεχνικής κολύμβησης του Πλαύκου Περιστερίου. Στη δεύτερη σειρά συμμετέχει η Δεδομήνα Αγκούντα Ιάσονης, 2 Πρέγκα, Αντώνη Πετευσίου, 3 Στεφανάτου, Δικός Πυριά, 4 Καψάλη, Νασκόσολος Περιστερίου, 5 Αστάνογλου, Πανελλήνιος, 6 Μοτσάκου, Νασκόσολος Περιστερίου, 7 Μιχαλοπούλου, Εθνικός Γυμναστικός, 8 Σίδερη, Νασκόσολος Καρκίδας. Λάβετε θέσεις. Στη δεύτερη σειρά συμμετέχουν 1 Αγκούντα Ιάσονας, 2 Πρέγκα, Αντώνη Πετευσίου, 3 Στεφανάτου, Εθνικός Πυριά, 4 Καψάλη, Νασκόσολος Περιστερίου, 5 Αστάνογλου, Πανελλήνιος, 6 Μοτσάκου, Νασκόσολος Περιστερίου, 7 Μιχαλοπούλου, Εθνικός Γυμναστικός, 8 Σίδερη, Νασκόσολος Καρκίδας. Παρακαλώ διαδρομικές Μοσκονά, Παραπούλη Μπακά, Λαζαρίδου, Αδαμοπούλου Μοσκονά, Τσακανίκα, Θεοδωράκη, Καραπαλιά, να έρθει στο πρώτο απονομό.